Τι division είσαι? Πρώτης 5. Γιατί γελάς? Πού το έχεις συνταχείο? Γιατί γελάτε όλοι όταν σας λέω ότι είμαι πρώτης 5? Αυτό το τραγούδι πάει για σας. They see me trolling, they hating. Είμαι πρώτης 5 αλλά αξίζω talented. Αξίζω talented, αλλά αξίζω talented. Αλλά αξίζω talented, αλλά αξίζω talented. Και τι θα πει που είμαι εγώ πρώτης 5? Οι φίλοι μου με φωνάζουν expected. Είμαι το κάρι σ' όλα τα game εγώ. Κι ας είμαι στο χειρότερο division. Έχω και γαμώ τις στρατηγικές. Ό,τι εκεί μπροστά μου κάνω και yes. Είμαι ο καλύτερος παίκτης σ' όλη τη γη. Γιατί ξέρω και γαμά το Master G. Μια μέρα πήγα να πάρω πέντακιλ με Master G, αλλά με πήγαγαν οι εξωγήινοι. Με πήγανε σε έναν άλλο πλανήτη και έτσι όταν με ξαναγυρίσανε πίσω είχα χάσει το πέντακιλ. Κακοτυχία, τι να κάνουμε σήμερα. Είμαι μπροστά και γουστάρω να φλεμάνω, σπαμάνω, να τρολάρω, να φυτάρω, να στριμάνω και ισάρω. Και το γουστάρω. Και για Streetport μην το Fitbit. Είμαι μπροστά σε ένα ζουμπά, σαν σαλβάσαι, να στολμάσω, παγλαμάς της γειτονιάς. Μην το fit μωρή πουτάνα, πάνω τρολάρι. They see me trolling, they hating. Είμαι μπρος 5 αλλά αξίζω talented. Αξίζω talented, αξίζω talented. Αξίζω talented, αξίζω talented. Πάντα τρολάρω, φιλάρω. Σ' όλα τα game που παίρνω εγώ τα γαμά. Αυτό λέμε από την αρχή, ότι είσαι μαλάκας κολόρμπο του κερατά. Αξίζω talented. Τι challenger ηλίθιε δηλαδή? Αξίζω challenger. Τι αξίζω, πες μου. Challenger. Τι κατά αξίζω? Δηλαδή, Εγώ αξίζω πες μου, challenger. έχεις κάνει τα ίδια σκορ με μένα και μιλάς. Εγώ έκανα προχθές με Master και 5 kill και 25 death. Αξίζω challenger. Εδώ μιλάμε για pro. Εδώ μιλάμε Αξίζω ότι challenger. θα βρίσκομαι, θα έπρεπε να βρίσκομαι στα LCS και να παίζω με τον X5. Μόλις